Γεια σας, καλησπέρα. Θα σας πω όσο πιο σύντομα μπορώ, χωρίς να γίνω κουραστικός, δύο λόγια για τα χρηματοδοτικά προγράμματα αναφορικά με τα ξενοδοχεία, αλλά και όχι μόνο, με εστίαση πάντα τον τουρισμό. Το κύριο χρηματοδοτικό εργαλείο αυτή τη στιγμή, το οποίο ψηφίστηκε, όπως είπε και η προλαλήσασα, από την Ελληνική Βουλή προημερών, ο νέος αναπτυξιακός νόμος 4887 του 2022. Αναμένουμε μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα τις προκηρύξεις. Θα ενεργοποιηθούν 13 διαφορετικά καθεστώτα. Πάμε λοιπόν να δούμε, έχουμε ετοιμάσει κάποιες διαφάνειες για να σας βοηθήσουμε να κατανοήσετε τον τρόπο που θα λειτουργήσει ο νόμος, αλλά και πώς μπορείτε να τον εκμεταλλευτείτε. Δικαιούχοι λοιπόν θα είναι το σύνολο σχεδόν των νομικών προσώπων, εμπορικές εταιρείες, συνεταιρισμοί, υποίδρυση είτε υποσυγχώνευση εταιρείες, κοινοπραξίες, ακόμα και θυγατρικές δημοτικών και δημοσίων επιχειρήσεων, αλλά και ατομικές επιχειρήσεις όταν αφορούν μικρά επενδυτικά σχέδια, μέχρι 200.000 ευρώ. Αντικείμενο τώρα των επενδυτικών σχεδίων που μπορούν να υποβληθούν είναι είτε η δημιουργία μιας νέας μονάδας, είτε η επέκτασή της, ο εξυγχρονισμός φυσικά και η διαφοροποίησή της. Κυρίως βέβαια αυτό αφορά σε μη τουριστικές κατηγορίες. Οι ενισχυόμενες τώρα τουριστικές επενδύσεις, ίδρυση ή επέκταση ξενοδοχείων τουλάχιστον 4 αστέρων, εξυγχρονισμός ολοκληρωμένης μορφής κύριων και μη κύριων ξενοδοχειακών καταλυμάτων, εφόσον αυτά αναβαθμίζονται σε κατηγορία 3 αστέρων, ίδρυση και ο εξυγχρονισμός μη κύριων τουριστικών καταλυμάτων υπό προϋποθέσεις, δηλαδή επί της ουσίας εδώ θα μπορούν να ενταχθούν τουριστικά καταλύματα 5 κλειδιών, εφόσον πρόκειται για μη κύρια λοιπόν, τα οποία θα είναι σε περιοχές, νησιά κάτω των 3.100 κατοίκων και θα πρέπει να φέρουν το διακριτικό τίτλο ξενώνας φιλοξενίας. Και ορεινές περιοχές θα μπορούν να εντάξουν τέτοιου τύπου κατηγορία καταλυμάτων και τα μικρά νησιά κάτω των 3.100 κατοίκων. Θα εντάσσονται παράλληλα ξενοδοχειακές μονάδες που έχουν πάψει τη λειτουργία τους, τα κάμπινγκ φυσικά και η ίδρυση και ο εξυγχρονισμός κάμπινγκ 3 αστέρων, παραδοσιακά ή διατηρητέα καταλύματα, όπως προανέφερα ξενώνες φιλοξενίας σε παραδοσιακούς οικισμούς, και τα κόντο hotels. Σε ό,τι αφορά τον εναλλακτικό τουρισμό, για πρώτη φορά θα εντάσσεται ο καταδυτικός, εντάσσονται παράλληλα αυτοκινητοδρόμια, κέντρα προπονητικού και αθλητικού τουρισμού με στόχευση τις αθλητικές εγκαταστάσεις, εγκαταστάσεις αγροτουρισμού και εινοτουρισμού, χιονοδρομικά κέντρα, γκολφ, συνεδριακά και θεματικά πάρκα. Θα τρέξουν δύο διαφορετικά καθεστώτα που θα αφορούν τον τουρισμό, η ενίσχυση των τουριστικών επιχειρήσεων και ο εναλλακτικός τουρισμός. Οι λοιποί ενισχυόμενοι κλάδοι θα αφορούν την μεταποίηση, όπου θα μπορούν να ενταχθούν η ίδρυση, ο εξυγχρονισμός και η επέκταση βιομηχανικών μονάδων, επενδύσεις στον τομέα των αθλητικών δραστηριοτήτων, κολυμβητήρια, γήπεδα ποδοσφαίρου, γήπεδα αντισφαίρησης, καλαθοσφαίρησης κλπ. Επενδύσεις στον τομέα της αποθήκευσης, τα γνωστά σε όλους logistics, και σε λοιπούς κλάδους, στο κομμάτι της υγείας, κέντρα αποθεραπείας αποκατάστασης, στο χοντρικό εμπόριο φαρμακευτικών προϊόντων, για πρώτη φορά υπηρεσίες μηχανικών πλυντηρίων και σιδεροδηρίων. Τα είδη των ενισχύσεων που μπορεί κάποιος να λάβει μέσω του νέου αναπτυξιακού, φορολογική απαλλαγή, η επιχορήγηση, η ενίσχυση χρηματοδοτικής μίσθωσης, το γνωστό σε όλους leasing, η επιδότηση του κόστους της δημιουργούμενης απασχόλησης και για το καθεστώς του νέου επιχειρήν, η χρηματοδότηση επιχειρηματικού κινδύνου, που κυρίως θα αφορά σε επιδότηση του επιτοκίου. Ο προϋπολογισμός των επενδυτικών σχεδίων ξεκινά από 50.000 ευρώ
για τις συνεταιριστικές επιχειρήσεις, 100.000 για τις μικρές, 100.000 για τις πολύ μικρές, 250 για τις μικρές, 500.000 για τις μεσαίες και 1.000.000 για τις μεγάλες επιχειρήσεις. Το μέγεθος καθορίζεται από τα άτομα τα οποία απασχολούν οι επιχειρήσεις, όλες οι συνδεδεμένες βέβαια, όχι μόνο η επιχείρηση η οποία υπάγεται, καθώς και τον τζίρο ή το ενεργητικό. Άρα, όταν έχουμε μία επιχείρηση η οποία απασχολεί κάτω από 50 άτομα και είναι παράλληλα κάτω από 10 εκατομμύρια ο τζίρος της, χαρακτηρίζεται ως μικρή. Όταν η επιχείρηση έχει από 50 έως 250 άτομα και ο τζίρος της είναι κάτω από 50 εκατομμύρια, χαρακτηρίζεται ως μεσαία και όταν ξεπερνά αυτά τα μεγέθη είναι μεγάλη. Όταν μιλάω για άτομα, μιλάω πάντα για ετήσιες μονάδες εργασίας, άρα πλήρους απασχόλησης. Εδώ βλέπουμε το χάρτη περιφερειακών ενισχύσεων. Επιλέξιμο θα είναι το σύνολο των περιοχών της χώρας στο νέο αναπτυξιακό, εξαιρουμένου του κεντρικού, του βόρειου και του νότιου τομέα των Αθηνών. Εκεί θα μπορούν να χορηγούνται μόνο ενισχύσεις για μη περιφερειακές δαπάνες. Βλέπετε με σκούρο χρώμα τα ανώτατα ποσοστά. Οι περιοχές, λοιπόν, οι περιφέρειες της Ανατολικής Μακεδονίας, της Θράκης, της Κεντρικής Μακεδονίας, της Ηπείρου, της Θεσσαλίας, της Δυτικής Ελλάδας και του Βόρειου Αιγαίου θα έχουν ποσοστά από 50 έως 70% ανάλογα με το μέγεθος της επιχείρησης. Η Δυτική Μακεδονία, η Στερεά, η Πελοπόννησος, το Ιόνιο και η Κρήτη θα έχει ποσοστά από 40 έως 60%. 40 δηλαδή οι μεγάλες επιχειρήσεις, 50 οι μεσαίες και 60 οι μικρές. Το Νότιο Αιγαίο θα κυμαίνεται η ενίσχυση από 30 έως 50% ανάλογα με το μέγεθος της επιχείρησης και η Αττική θα είναι στο 25, 35 και 45 για μεγάλες, μεσαίες και μικρές όλη η Αττική πλην του δυτικού τομέα Αθηνών, ο οποίος θα είναι στο 15, 25, 35. Εδώ τώρα πρέπει να πούμε ότι για τις περιοχές στις οποίες θα δημιουργηθούν ειδικά σχέδια απολιγνητοποίησης, δηλαδή τη Δυτική Μακεδονία, την Μεγαλόπολη και τους όμορους δήμους, το Βόρειο, το Νότιο Αιγαίο και την Κρήτη, έχει γίνει έτοιμα στην Κομισιόν ώστε να λάβουν επιπλέον ενισχύσεις 10%. Είναι σχεδόν δεδομένο πως η Δυτική Μακεδονία και η Μεγαλόπολη και οι όμοροι δήμοι θα λάβουν το σχετικό ποσοστό. Μένει να δούμε τι θα γίνει με το Βόρειο, το Νότιο Αιγαίο και την Κρήτη, τα νησιά δηλαδή. Πρέπει να πούμε επίσης ότι η ενίσχυση δεν μπορεί να ξεπεράσει το 75% του προϋπολογισμού του επενδυτικού σχεδίου. Σε περίπτωση δηλαδή που το Βόρειο Αιγαίο μπορέσει εν τέλει να πάρει επιπλέον ποσοστό επιχορήγησης. Τα κίνητρα ανακαθεστώς, εδώ έχουμε κάνει μια ομαδοποίηση στα 13 διαφορετικά καθεστώτα τα οποία θα προκηρυχθούν. Το ψηφιακό μετασχηματισμό, την πράσινη μετάβαση, την έρευνα, τις ευρωπαϊκές αλυσίδες αξίας, την αγροδιατροφή, την μεταποίηση, την εξωστρέφεια και τα καθεστώτα του νέου επιχειρήν, της δίκαιης μετάβασης και των μεγάλων επενδύσεων. Εδώ πρέπει να πούμε ότι στις δύο πρώτες ομάδες καθεστώτων, οι οποίες αναμένεται ότι θα είναι και οι πρώτες οι οποίες θα τρέξουν, δηλαδή αναμένουμε τα καθεστώτα περί τον Μάρτη, θα έχουμε ποσοστά ενίσχυσης τα οποία θα φτάνουν το 100% του χάρτη των περιφερειακών ενισχύσεων, άρα κάποιος θα μπορεί να πάρει όλο το ποσοστό που δίνει ο χάρτης, ανάλογα με την κατηγοριοποίησή του ως μέγεθος, για όλα τα κίνητρα πλην της επιχορήγησης. Η επιχορήγηση θα παρέχεται στο 80% του χάρτη περιφερειακών ενισχύσεων μόνο για τις μικρές επιχειρήσεις. Άρα οι μεγάλες και οι μεσαίες θα μπορούν να πάρουν φόρο απαλλαγή, leasing και επιδότηση της δημιουργούμενης απασχόλησης. Στα καθεστώτα του νέου επιχειρήν, στη δίκαιη αναπτυξιακή μετάβαση και στις μεγάλες επενδύσεις, θα υπάρξει μία διαφοροποίηση, όπως βλέπετε και στον πίνακα. Είναι καθεστώτα τα οποία θα τρέξουν το δεύτερο εξάμηνο λογικά του έτους.
Είναι σημαντικό ότι σε ειδικές κατηγορίες επενδυτικών σχεδίων η ενίσχυση θα μπορεί να φτάσει το 100% του χάρτη. Θα δούμε ακολούθως ποιες θα είναι αυτές. Στα περισσότερα εκ των καθεστώτων, το μέγιστο ποσοστό της ενίσχυσης θα είναι 10 εκατομμύρια ανά επενδυτικό σχέδιο και η αξιολόγηση θα γίνεται από τη Γενική Διεύθυνση Ιδιωτικών Επενδύσεων και τις κατατόπους περιφέρειες, ενώ ενδέχεται επενδυτικά σχέδια ενός έως 3 εκατομμυρίων ευρώ να ελέγχονται και να αξιολογούνται από τον ΕΦΠΑΕ. Δεν θα υπάρχει πλαφόν των 10 εκατομμυρίων στο καθεστώς της δίκαιης αναπτυξιακής μετάβασης, όπου εκεί αναμένεται ότι θα μπορούν να πάρουν το σύνολο των επιχορηγήσεων όλες οι κατηγορίες επιχειρήσεων, μικρές, μεσαίες και μεγάλες. Ενώ αυξημένα ποσοστά, όπως είπα, στον κλάδο του τουρισμού, θα μπορούν να πάρουν ορεινές περιοχές, σύμφωνα με την Ελστάτ, περιοχές οι οποίες είναι μέχρι 30 χιλιόμετρα από τα σύνορα, νησιά με πληθυσμό μικρότερο των 3.100 κατοίκων, κτίρια τα οποία είναι χαρακτηρισμένα ως διατηρηταία και περιοχές οι οποίες έχουν πληγεί από φυσικές καταστροφές. Εδώ πρέπει να πούμε ότι για τους λοιπούς κλάδους αναμένεται να χορηγηθούν αυξημένες ενισχύσεις και για ΒΠΕ, αλλά και για μονάδες οι οποίες έχουν πάυσει τη λειτουργία τους. Οι επιλέξιμες δαπάνες τώρα αφορούν κατασκευή, επέκταση, εξυγχρονισμό κτηριακών εγκαταστάσεων, το κομμάτι βέβαια που έχει να κάνει με τον μηχανολογικό εξοπλισμό, με άειλες δαπάνες, το σύνολο ουσιαστικά των δαπανών το που απαιτεί είτε μία ξενοδοχειακή μονάδα είτε ένα κατάλημα για να μπορέσει να λειτουργήσει είναι επιλέξιμα, δεν είναι επιλέξιμη η αγορά της γης. Εκτός περιφερειακών ενισχύσεων, για πρώτη φορά εντάσσονται σε νέο αναπτυξιακό νόμο δαπάνες εκτός περιφερειακών ενισχύσεων. Αναμένεται οι συγκεκριμένες δαπάνες να είναι επιλέξιμες για επενδυτικά σχέδια ακόμα και στις περιοχές που δεν θα είναι επιλέξιμες για ενίσχυση περιφερειακών ενισχύσεων, δηλαδή τον κεντρικό, το βόρειο και τον νότιο τομέα Αθηνών. Εδώ οι δαπάνες, όπως θα δείτε, αφορούν συμβουλευτικές υπηρεσίες, δαπάνες εκκίνησης για πολύ μικρές και μικρές, δαπάνες έρευνας, δαπάνες καινοτομίας για ΜΜΕ και ό,τι έχει να κάνει με περιβαλλοντική προστασία, δαπάνες που έχουν να κάνουν με παραγωγή ενέργειας από ΑΠΕ, καθώς και συμμετοχή σε εμπορικές εκθέσεις για τις ΜΜΕ επιχειρήσεις. Πρέπει να πούμε λοιπόν ότι μετά από πολλά χρόνια θα μπορούν να ενισχυθούν οι ξενοδοχειακές μονάδες του Νοτίου Αιγαίου που ανήκουν σε μεγάλες επιχειρήσεις, αποκλείονταν από τον προηγούμενο αναπτυξιακό νόμο λόγω των κατευθυντήριων γραμμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πλέον θα μπορούν να ενταχθούν για τον εξυγχρονισμό και την επέκταση των μονάδων τους. Αντίστοιχα, όπως είπα και προηγουμένως, για τις περιοχές που ανήκουν σε ζώνες απολιγνητοποίησης, θα μπορούν να λάβουν τόσο επιχορήγηση, όσο και φόρο απαλλαγή και leasing στο maximum των ποσοστών που δίνει ο χάρτης περιφερειακών ενισχύσεων, ενώ θα προβλεφθούν ειδικές ενισχύσεις για περιοχές της Ροδόπης, του Εύρου και της Ξάνθης, όπου και οι μεσαίες επιχειρήσεις εκεί θα μπορούν να λάβουν τμήμα της επιχορήγησης, τμήμα της ενίσχυσης με επιχορήγηση. Εδώ βλέπουμε τα στάδια ουσιαστικά από τη στιγμή που κάποιος παίρνει την απόφαση να υποβάλει ένα επενδυτικό σχέδιο και μέχρι να το υλοποιήσει και να ολοκληρώσει. Άρα, υπολογίζουμε πως από τον Μάρτιο και μετά θα μας δίνεται η δυνατότητα να υποβάλουμε την πρότασή μας. Εντός 45 ημερών, με βάση τον νόμο, θα έχει ολοκληρωθεί η αξιολόγηση, ειδικά εφόσον είναι άμεση. Εφόσον είναι συγκριτική, θα πρέπει να περιμένουμε την ολοκλήρωση των υποβολών. Το επενδυτικό σχέδιο μπορεί να υλοποιείται εντός 3 ετών για το 50% των δαπανών από την ημερομηνία έκδοσης της απόφασης παγωγής, με αυτοδίκαιη παράταση για άλλα 2 έτη, κατά συνέπεια 5 έτη είναι η ολοκλήρωση. Και επίσης πλέον παρέχεται η δυνατότητα πιστοποίησης και από ιδιώτες ελεγκτές στα πλαίσια της επιτάχυνσης των διαδικασιών στο 25, στο 50 και στο 100% του επενδυτικού σχεδίου.
Να πούμε και δύο λόγια για το Ταμείο Ανάκαμψης, το οποίο οι προσκλήσεις των τραπεζών έχουν ξεκινήσει και βγαίνουν η μία μετά την άλλη. Αναμένεται πως τα επιδοτούμενα δάνεια μέσω των τραπεζών θα μπορούν να χορηγούνται παράλληλα με τις ενισχύσεις του αναπτυξιακού νόμου. Άρα ένα επενδυτικό σχέδιο για να υποβληθεί στο Ταμείο Ανάκαμψης θα πρέπει να έχει ένα χρηματοδοτικό σχήμα 20% ιδία συμμετοχή, συμβατικό δάνειο και μέχρι 50% επιδοτούμενο δάνειο, το οποίο κατελάχιστον θα έχει επιδοτούμενο επιτόκιο 0,35%. Σε περιπτώσεις, λοιπόν, παράλληλης υποβολής σε αναπτυξιακό νόμο, τα δύο αυτά χρηματοδοτικά εργαλεία μπορούν να συνδυαστούν. Πάντα, βέβαια, βλέποντας κατά περίπτωση ποιο είναι το επιτόκιο το οποίο ζητάμε και ποιο είναι το κίνητρο που μπορούμε να λάβουμε μέσω του αναπτυξιακού νόμου. Εκεί, λοιπόν, καλό είναι να έρχεστε σε επαφή με ένα σύμβουλο, σε συνεννόηση με την τράπεζα, να σας δίνει διευκρινιστικές πληροφορίες. Να πω επίσης τέλος ότι θα προκηρυχθεί το επόμενο χρονικό διάστημα από την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου ένα πρόγραμμα για μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις τουριστικές, το οποίο θα ενισχύει προϋπολογισμό μέχρι 100.000 ευρώ. Αυτά από μένα και ελπίζω να μην σας κούρασα. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, στη διάθεσή σας. Είτε εδώ, είτε στο περίπτερό μας. Καλησπέρα. Γεια σας. Είπατε ότι στο Νότιο Αιγαίο η επιχορήγηση μπορεί να αυξηθεί από το 50% που είναι για τις μικρές, ότι περιμένουμε... Υπάρχει, ναι, υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Έχει γίνει έτοιμα στην Κομισιόν, οπότε αναμένεται μέσα στον Απρίλιο να έχουμε νεότερα. Μάλιστα, ευχαριστώ. Τριών αστέρων νέα ξενοδοχεία δεν επιδοτούνται. Δεν εντάσσονται, όχι. Εντάσσονται όμως υφιστάμενα αν ανακαινιστούν. Σωστά. Απαιτείται να έχουν και αύξηση δυναμικότητας ή απλά ανακαίνιση? Μόνο εξυγχρονισμό. Εφόσον προκύψει επέκταση, θα πρέπει να αναβαθμιστούν σε 4. Μάλιστα. Ωραία. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις για τον κύριο Κουτελιά? Θέλετε να μας πείτε λίγο για το τελευταίο πρόγραμμα που μας είπατε για τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις? Δεν έχει δώσει πολλά στοιχεία στη δημοσιότητα η περιφέρεια. Αναμένεται ότι θα δίνει ενισχύσεις για μισθολογικό κόστος μέχρι το 100% του κόστους του προσωπικού και 75% για τις λοιπές δαπάνες, πάντα εξαιρουμένες της γης. Αναμένεται βέβαια ότι ο προϋπολογισμός δεν θα είναι πολύ μεγάλος. Άρα η δικιά μας σύσταση, όταν πρόκειται για επενδυτικά σχέδια τα οποία είναι, αφορούν κύρια ξενοδοχειακά καταλήμματα, ο κόσμος κυρίως να στοχεύει σε επενδυτικό νόμο, καθότι τα προγράμματα των περιφερειών δεν θα έχουν πάρα πολύ μεγάλο προϋπολογισμό. Αυτό βέβαια μένει να φανεί και μετά την πρόσκληση των προκηρύξεων. Η αγορά γης, λοιπόν, δεν επιδοτείται. Δεν επιδοτείται στον αναπτυξιακό. Μπορεί να αποτελέσει μέρος του επενδυτικού που θα πάει στο Ταμείο Ανάκαμψης. Άρα να ενισχυθείς για το επιτόκιο. Χρηματοδοτείται. Άρα ίσως χρηματοδοτείται. Χρηματοδοτείται από την τράπεζα και μπορείς να πάρεις επιδοτούμενο επιτόκιο μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης. Δεν μπορείς να πάρεις επιδότηση. Η αγορά όμως κτηρίου επιδοτείται. Μόνο εφόσον έχει πάυσει τη λειτουργία του. Είναι μονάδα παραγωγική, η οποία έχει πάυσει τη λειτουργία της. Μάλιστα. Ωραία. Επειδή πάνω από το 70% των ξενοδοχείων στη χώρα είναι τριών αστέρων, φαντάζομαι εξαιρέθηκαν εσείς τι εκτιμάτε. Επειδή είναι πολλά... Υπάρχει μια στρατηγική ενίσχυσης κλάδων πλην του τουρισμού, ώστε να μην υπάρχει, ας πούμε έτσι, μονοποικιλιακή καλλιέργεια, να το πω, στη χώρα. Από εκεί και πέρα εντάχθηκαν κατά τη διαβούλευση τα επενδυτικά σχέδια που αφορούν εξυγχρονισμό τουλάχιστον των υφιστάμενων καταλυμάτων, οπότε ένας μεγάλος αριθμός υφιστάμενων καταλυμάτων τριών αστέρων
μπορεί εν τέλει να ενταχθεί στον νόμο, είναι σημαντικό, θεωρώ. Προφανώς είναι σημαντικό. Θέλω να δώσετε μερικές συμβουλές στον κόσμο, επειδή πολλοί ξενοδόχοι καταφεύγουν σε εταιρείες. Εντάξει, κανένας δεν μπορεί να την κάνει μόνη του αυτή τη δουλειά. Αναγκαστικά θα πρέπει να βρει σύμβουλο για να του φτιάξει το φάκελό του. Και ακούμε συχνά ότι κάτι έλειπε, κάτι έγινε και τελικά ο ξενοδόχος ρίχνει την ευθύνη σε ένα σύμβουλο που δεν πήγε καλά. Πόσες αιτήσεις απορρίπτονται, τι ακριβώς γίνεται, και δεν μιλούμε φυσικά για εταιρείες πολύ μεγάλες όπως είναι η Νόησης ή κάποιες άλλες, αλλά μιλούμε για μικρότερους συμβούλους και μικρότερα γραφεία και τελικά κάτι γίνεται λάθος. Δηλαδή είναι σύνθετο, τι πρέπει να κάνει ο ξενοδόχος, πρέπει να παρακολουθεί αυτό, το φακελό του μπορεί, έχει την επάρκεια. Είναι σημαντικό οι επενδυτές, οι οποίοι θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια ειδικά είναι πολύ εκπαιδευμένοι πλέον και δεν είναι όπως ήταν, ας πούμε, πριν 10 χρόνια. Άρα θεωρώ πως είναι πολύ σημαντικό να απευθυνθούν σε κάποιο σύμβουλο. Δεν νομίζω πως εμάς τουλάχιστον δεν είναι η εικόνα που έχουμε σαν γραφείο να υπάρχει δυσαρέσκεια, ενδεχομένως γιατί εμείς μπορεί να έχουμε επιτυχία. Όμως είναι σημαντικό να παρακολουθεί κανείς ποιος είναι ο προϋπολογισμός του συνόλου της κάθε πρόσκλησης, όπως είδατε το ανέφερα και εγώ προηγουμένως, ούτως ώστε να έχει τις κατάλληλες προσδοκίες. Και βέβαια, πάντα σε συνεργασία με ένα σύμβουλο, ο οποίος να είναι εγνωσμένος. Άρα καλό είναι να κάνει μια έρευνα αγοράς, να δει τι έχει κάνει ο καθένας, ποια είναι τα επενδυτικά τα σχέδια τα οποία έχει εντάξει, ποιο είναι το πελατολόγιο του συμβούλου και από εκεί και πέρα να αποφασίσει. Υπάρχουν ακριβοί και φτηνοί σύμβουλοι? Δεν νομίζω ότι υπάρχουν ακριβοί και φτηνοί σύμβουλοι. Υπάρχει η ελεύθερη αγορά όπως υπάρχει σε όλα τα αντικείμενα. Άρα θεωρώ ότι και αυτό είναι μέσα στα πλαίσια της έρευνας αγοράς που πρέπει να κάνει κάποιος και να τα αξιολογήσει, βέβαια. Έτσι. Γιατί στο τέλος της ημέρας μετράει το αποτέλεσμα. Και όχι ενδεχομένως το κόστος που μπορείς να πληρώσεις ένα σύμβουλο. Η αγορά, νομίζω πως όλοι εντός αγοράς είμαστε, δουλεύει κυρίως με success fee. Άρα όταν δεν υπάρχει success, δεν υπάρχει και fee. Πολύ σωστά. Υπάρχει περίπτωση να κατατεθεί ένας φάκελος και να είναι σωστός και να μην εγκριθεί? Ρωτώ γιατί πάντα βλέπεις ένα ξενοδόχο, κάνει το φάκελό του, λέει θα ενταχθώ, μα τι θα γίνει? Μπορείς να είσαι σίγουρος πάντα ότι αν είσαι πολύ σωστός θα εγκριθείς και θα χρηματοδοτηθείς? Υπάρχει πάντα το θέμα της εξάντλησης των πόρων. Άρα μπορεί ένας φάκελος να είναι άρτιος, να είναι επιλέξιμος και να μείνει εκτός γιατί δεν υπάρχουν τα απαραίτητα κονδύλια. Στον αναπτυξιακό δεν το βλέπουμε αυτό. Στους φακέλους δηλαδή, τους οποίους εμείς έχουμε υποβάλει κατά το παρελθόν, δεν έχουμε απορρίψεις. Στα προγράμματα τα οποία όμως προκυρήσονται στα πλαίσια του ΕΣΠΑ, επειδή ο όγκος είναι πάρα πολύ μεγάλος, αντιλαμβάνεστε πως δεν μπορούν να ικανοποιηθούν όλοι. Κατά συνέπεια, βλέπουμε το φαινόμενο κυρίως σε επιχειρήσεις οι οποίες δεν έχουν απευθυνθεί σε σύμβουλο, να μην επιτυγχάνουν, γιατί δεν έχει γίνει και η κατάλληλη προετοιμασία. Μπορεί κάποιος να κάνει ένα τέτοιο φάκελο μόνος του? Το βλέπω δύσκολο. Θα πρέπει να είναι καταρτισμένος, να έχει μια έτσι τριβή με το αντικείμενο. Το βλέπω δύσκολο. Δύο ερωτήσεις ήθελα να κάνω σχετικά με την επιλεξιμότητα, ίσως το, μάλλον για να ενταχθεί στον αναπτυξιακό. Η πρώτη έχει να κάνει με το κομμάτι της ίδιας συμμετοχής και τη βαθμολογία που παίρνεις. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω είναι 15%. Αν πιάνεις το 15% επί του προϋπολογισμού του έργου, παίρνεις κάποια επιπλέον βαθμολογία. Σωστά? Θυμάστε σωστά, είναι στον προηγούμενο αναπτυξιακό αυτό. Ναι. Αυτό θα διευκρινιστεί μόλις προκηρυχθούν και τα καθεστώτα. Είναι δεδομένο πως θα υπάρχει βαθμολογία για την ιδία συμμετοχή. Δεν μπορούμε να ξέρουμε αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που δεν είναι στον αέρα οι προσκλήσεις, ποιο θα είναι το κρίσιμο ποσοστό. Αυτό μπορεί όμως να είναι και κλιμακωτό, δηλαδή αν δεν πιάνει το 15. Ενδέχεται, βέβαια. Πιάνει το 10. Ενδεχομένως να τεθεί 10, 20, 30. Είναι μια απόφαση την οποία θα πάρει η πολιτική ηγεσία και τα στελέχη του Υπουργείου Ανάπτυξης. Και αναμένεται μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα να έχουμε τις προσκλήσεις, οι οποίες θα διευκρινίσουν όλες αυτές τις λεπτομέρειες. Και ένα τελευταίο πάνω στο κομμάτι αυτό. Αν δεν πιάνεις την ίδια συμμετοχή με βάση το προηγούμενο αναπτυξιακό, για χυψηλόγους, αυτός είναι αποτρεπτικός παράγοντας για να εγκριθεί ή όχι? Δηλαδή, καθότι τα καθεστώτα του τουρισμού θα έχουν συγκριτική αξιολόγηση, ένας επενδυτής ο οποίος έχει ιδία συμμετοχή και εξασφαλισμένη ενδεχομένως χρηματοδότηση, είναι δεδομένο ότι θα πάει πιο ψηλά στον πίνακα σε σχέση με κάποιον που δεν έχει. Κατά συνέπεια, αν τεθεί θέμα εξάντλησης πόρων, αυτός ο οποίος
αποδεικνύει την ιδία συμμετοχή και έχει μια εξασφαλισμένη χρηματοδότηση για το επενδυτικό του σχέδιο, είναι δεδομένο ότι θα ενταχθεί σε σχέση με κάποιον ο οποίος δεν καλύπτει αυτό το κριτήριο. Μπορεί να έχεις βέβαια και εξασφαλισμένη τη χρηματοδότηση χωρίς να έχεις και την ίδια συμμετοχή απαραίτητα, έτσι. Δηλαδή, άμα έχεις πάρει... Αυτό είναι λοιπόν το οποίο θα διευκρινιστεί κατά πόσον η ίδια συμμετοχή θα είναι απαραίτητη ή αν αποδεικνύεις ότι έχεις εξασφαλισμένη την χρηματοδότηση μέσω τραπεζικού δανείου, θα αντίστοιχα θα λαμβάνεις την βαθμολογία σου. Στο προηγούμενο αναπτυξιακό, από ό,τι θυμάμαι, μπορούσες με μια υπεύθυνη δήλωση απλά. Σωστά θυμάστε. Να δηλώσεις ότι θα εξασφαλίσει χρηματοδότηση. Σωστά. Και από εκεί και πέρα, αν δεν μπορούσες να βρεις το χρηματοπιστωτικό ίδρυμα να σου προσφέρει αυτή τη χρηματοδότηση, προφανώς δεν το υλοποιούσες. Σωστά θυμάστε. Άρα, δηλαδή, εκτιμάται ότι πάλι μπορεί να είναι κάπως έτσι το σενάριο. Κατά τη διάρκεια της υπήρχε ένα άρθρο το οποίο απαλήφθηκε κατά την ψήφιση του νόμου, το οποίο ανέφερε ότι η τράπεζα θα πρέπει να κάνει αξιολόγηση του εύλογου του κόστους. Αυτό δεν υπάρχει στο ΦΕΚ, οπότε αντίστοιχα έχει μπει η φράση ότι θα διευκρινιστεί κατά την πρόσκληση. Γι' αυτό και εγώ σας αναφέρω ότι είναι μία απάντηση την οποία θα μπορέσω να τη δώσω με ασφάλεια τον επόμενο μήνα. Άρα ενδεχομένως να χρειάζεται, λέτε, και πρόθεση δανείου από την τράπεζα παρά μία υπεύθυνη. Ενδεχομένως, να υπάρχει και κλίμακα. Και κλίμακα. Ενδεχομένως. Σε τι ποσοστό κυμαίνεται η επιχορήγηση στην αγορά κτηρίων? Αγορά κτηρίου δεν επιδοτείται. Επιδοτείται μονάδα η οποία έχει πάυσει την λειτουργία. Αυτή η περίπτωση. Είναι όμοια με τα ποσοστά τα οποία παρουσίασα. Ανάλογα το μέγεθος της επιχείρησης και την περιοχή της εγκατάστασης. Και οι αιτήσεις πότε θα ξεκινήσουν? Πότε θα ανοίξει το σύστημα? Εκτιμούμε με βάση τις δηλώσεις του Υπουργείου ότι οι πρώτες προσκλήσεις θα δημοσιευθούν τέλη Μαρτίου.